Όπως βλέπουμε στο παράδειγμα, ζητείτε να αποδείξουμε ότι το όριο στο 3 της f του χ με τύπο ρίζα χ τετράγωνο συν 16 μείον 3 προς χ, ότι είναι ίσο με 4, και το όριο στο 3 της z του χ με τύπο τετραγωνική ρίζα 2 εις την χ συν χ τετράγωνο και 8, ότι είναι ίσο με 5. Και σαν δεύτερο ερώτημα, μας ζητάνε να υπολογίσουμε το όριο στο 3 του πηλίκου της τετραγωνικής ρίζας της f του χ προς z τετράγωνο του χ συν 1. Βλέπουμε ότι έχουμε τετραγωνική ρίζα πολυονυμικής συνάρτησης, έχουμε πηλίκο βασικών συναρτήσεων και διαφορά συναρτήσεων, ανατρέχοντας στο θεώρημα στις αντίστοιχες ιδιότητες. Έχουμε το όριο στο 3 του πολυονύμου χ τετράγωνο συν 16, είναι ίσο με το όριο στο 3 του χ τετράγωνο συν το 16, δηλαδή 3 εις την Δευτέρα συν 16, 25, μεγαλύτερο του μηδενός. Εφαρμόζοντας την ιδιότητα της νιωστής ρίζας, έχουμε το όριο στο 3 της τετραγωνικής ρίζας του χ τετράγωνο συν 16 να είναι ίσον με ρίζα του 25, δηλαδή 5. Με παρόμοιο τρόπο, εφαρμόζοντας την ιδιότητα του πηλίκου, το όριο στο 3 του 3 προς χ είναι ίσον με 3 προς 3, δηλαδή 1. Οπότε, με την ιδιότητα του αθροίσματος, έχουμε το όριο της f του χ να είναι ίσο με 5 μείον 1, δηλαδή 4. Για το δεύτερο όριο, ομοίως και λίγο πιο συνοπτικά γραμμένα, το όριο στο 3 της z του χ είναι ίσο με το όριο όταν το χ τίνει στο 3 της τετραγωνικής ρίζας του 2 εις την χ συν χ τετράγωνο συν 8, δηλαδή 2 εις την τρίτη και 3 εις τη Δευτέρα και 8 εντός τετραγωνικής ρίζας, τελικό αποτέλεσμα ρίζα 25, δηλαδή 5. Για το δεύτερο ερώτημα της άσκησης, θα εφαρμόσουμε ομοίως τις ιδιότητες από το θεώρημα και έχουμε όριο όταν το χ πλησιάζει στο 3 του πηλίκου ρίζα f του χ προς z τετράγωνο το χ συν 1, και επειδή έχουμε από το α ερώτημα τα όρια της f του χ στο 3 ίσον 4 πραγματικός αριθμός και το όριο της z του χ στο 3 ίσον 5 πραγματικός αριθμός, έχουμε με αντικατάσταση τετραγωνική ρίζα του 4, 5 στη Δευτέρα συν 1 στον παρονομαστή, δηλαδή 2 προς 26 και μετά την απλοποίηση 1 προς 13.